Γρήγορα, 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 γρήγορα. Μία φορά μόνο και μετά τέλος. Κάνε. Κάνε καλά ρε, γρήγορα ρε. Καλά κάνε. Κάνε. Ας σου πω. Πιο πίσω πήγαινε, πιο πίσω. Πιο γρήγορα ρε, πιο γρήγορα. Έτσι μπράβο. Α, αυτό είναι. Δώσ' του δρόμο. Κάνε. Κάνε. Κάνε ρε. Κάνε ρε γρήγορα. Κάνε ρε γρήγορα, μην σταματάς ρε. Άντε ρε. Εντάξει, άντε, stop. Άντε για καφέ τώρα. Πήγαινε για καφέ. Άντε για καφέ. Άντε για καφέ, πήγαινε. Και πήγαινε και για ύπνο, να σε σκρόψουν σισάμ, άντε.